Καθυστερεί ο Παναθηναϊκός. Τελευταίο λεπτό. Γκραντ δυσκολεύεται με τον Κάναν. Γκραντ καθυστερεί. 3-2. Κουάντσο πετάει την μπάλα. Αστοχή εξ επαφής στη λήξη του χρόνου. Αλλά ο Γκραντ ανανεώνει την επίθεση του Παναθηναϊκού. Ο Σλούκας θα πάρει σου 3 πόντων. Σλούκας αστοχή για 3. Ο Μιλουτίνοφ για το rebound. 85-78. Φάουλ στη συνέχεια. Ο Ολυμπιακός είναι αγκαλιά με τη δεύτερη νίκη του στους τελικούς. Εσύ στο replay, ο Κάναν αποσύρεται προς τον πάγκο. Εδώ κάτι λέει με τον Γκριγκόνης. Μη μιλάς, του λέει. Σιωπή ο Αταμάν. Ανάβουν τα αίματα. Ο Μάνος Τσολάκος είναι κοντά στον προπονητή του Παναθηναϊκού. Υπάρχουν τεχνικές ποινές, υπάρχει μεγάλη ένταση. Υπάρχουν πολλά νεύρα. Οι διαιτητές παρεμβαίνουν για να ηρεμήσει η κατάσταση που ξεκίνησε να ηρεμήσει. Το συνεχόμενο φραστικό επεισόδιο που ξεκίνησε από την κουβέντα που έπιασαν ο Κάναν με τον Σλούκα, όσο βλέπατε εσείς στο replay για το κερδισμένο φάουλ του Μιλουτίνοφ. Και τώρα νέα υβριστικά συνθήματα για τον αρχηγό του Παναθηναϊκού, πρώην παίκτη του Ολυμπιακού, Κώστα Σλούκα. Οι διαιτητές και πάλι στη γραμματεία για να καταγραφούν και να γίνει και νέα προειδοποίηση. Σηκώνεται και ο Χρήστος Μπαφές για να ηρεμήσει ο Κάναν. Εδώ οι τρεις διαιτητές. Νωρίτερα είχε παρέμβει πυροσβεστικά και ο Παπα-Νικολάου την ώρα που υπήρχε μεγάλη ένταση. Οι τεχνικές ποινές σε ποιους? Αποστόλη Τριανταφύλου και Λεωνίδα Μενεγάκη. Μέσα στο γενικό χαμό δεν πρόλαβα να διακρίνω. Η μία τεχνική ποινή. Διαμαρτύρεται ο Αταμάν, γιατί μάλλον έχει χρεωθεί και αυτός, ενώ λέει εγώ δεν έκανα Βαγγέλη. Τίποτα. Ναι, ναι, Αποστόλη. Η μία τεχνική ποινή στον Κάναν και η άλλη είναι στον πάγκο. Ξανά παιδιά, γιατί μιλούσατε και οι δύο. Δεύτερη τεχνική ποινή στον Αταμάν. Τώρα δεύτερη τεχνική ποινή στον προπονητή του Παναθηναϊκού. Συνεχίζονται οι τεχνικές ποινές, συνεχίζονται και οι διαμαρτυρίες του Εργίνα Ταμάν που είναι έξω φρενών. Και ο Σάβας Αρώνης, ο team manager του Παναθηναϊκού, πάει κοντά στους διαιτητές.